Ανωμένων Σουρβάν, Σιρών, Περέκ, Πισία, Τσιριχτά, Οτία, ποντιακές πίτες και γλυκά είχαν την ευκαιρία να γευτούν όλοι όσοι έδωσαν το παρόν στη βραδιά με ποντιακά εδέσματα που διοργάνωσε για ακόμα μία χρονιά ο Σύλλογος Ποντέων Επταμήλων Νομού Σερών οι Ακρίτες. Η εκδήλωση φέτος πραγματοποιήθηκε στα γραφεία του Συλλόγου. Κάθε Νοέμβριο και πριν αρχίσει η νηστεία των Χριστουγέννων, κάνουμε την βραδιά με τα ποντιακά εδέσματα, έτσι ώστε να αναβιώσουμε λίγο γεύσεις από την ποντιακή κουζίνα. Ποντιακή κουζίνα που έχει βάση το αλεύρι, έχει βάση τα γαλακτοκομικά, έτσι, και τα σιτηρά, απλή κουζίνα, υγιεινή κουζίνα. Λοιπόν, έχει οργανωθεί μια πολύ καλή ομάδα από γυναίκες και άνδρες του Συλλόγου, όπου πραγματικά το έχουν βάλει τάμα να ανεβάσουμε τον πύχη αρκετά ψηλά. Η ποντιακή κουζίνα έχει ξεπεράσει τα όρια της γεύσης και από γευστικό και αισθησιακό ερέθισμα έχει διευρυνθεί σε βίωμα πολιτισμικό. Τα ποντιακά εδέσματα αποτελούν επιστροφή σε μια ισορροπημένη διατροφή γεμάτη σοφία, δημιουργικότητα, ευρηματικότητα και τέχνη. Τα φαγητά μαγείρεψαν και πρόσφεραν οι κυρίες του Συλλόγου στα μέλη και τους φίλους του Πολιτιστικού Συλλόγου, που τίμησαν με την παρουσία τους στην εκδήλωση. Οι κυρίες του Συλλόγου ετοίμασαν για ακόμη μια χρονιά με πολύ μεράκι πολλά ποντιακά εδέσματα. Χαιρόμαστε πολύ που πραγματοποιείται μετά από μια εποχή 2 χρόνων. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που ο κόσμος ανταποκρίνεται σε αυτό το κάλεσμα και μας στηρίζει κάθε χρονιά. Εύχομαι όλοι να το απολαύσουν και να περάσουμε όλοι καλά απόψε. Τι φαγητά ετοιμάσατε όμως, γιατί η ποντιακή γαστρονομία έχει αρκετές επιλογές. Βεβαίως. Είναι η σούπα μας, η οποία είναι ο τανωμένος σουρβά. Είναι τα φασόλια με μαύρα λάχανα, είναι το πληγούρι με το κοτόπουλο, τα οτία, πυροσκή με πατάτα και με τυρί, τα βαρένικα και πολλά άλλα φαγητά. Ελπίζουμε να σας αρέσουν, να τα απολαύσουν όλοι. Λίγο πριν και από την νηστεία κιόλας, οπότε... Έτσι, είναι πολύ θρεπτικά, βασίζονται σε απλά υλικά, είναι απλές συνταγές και πολύ νόστιμες. Από την εκδήλωση δεν έλειπαν η ποντιακή λύρα και το τραγούδι, ανασύροντας μνήμες από την πατρίδα. Είναι μια βραδιά που μας είχε λείψει πραγματικά με την καραντίνα και το COVID που είχαμε. Φέτος ξανά ξεκινάμε, δειλά από την αρχή είπαμε ξαναχτίζουμε το γεφύρι. Γι' αυτό και φέτος ξεκινάμε από το Σύλλογο, από τα γραφεία του Συλλόγου, από την αίθουσα που χορεύουμε. Φίλοι γνωστοί, βέβαια δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε σε τόσο πολύ κόσμο όπως ήμασταν. Ευελπιστούμε τις επόμενες χρονιές. Ξεκινάμε με 100-150 άτομα, να περάσουμε καλά που λέμε μεταξύ μας. Να μπούμε ξανά στο mood αυτό της παράδοσης των ποντιακών εδεσμάτων που τόσο μας έλειψε. Να περάσουμε καλά, να χορέψουμε, να διασκεδάσουμε.